επαναλαμβάνουμε, σήμερα στο γήπεδο Ζωγράφου υπέρ του Αιωλικού και σε βάρος του. Δυνατή αναμέτρηση που έγινε το πρωί στο γήπεδο της Νέας Μύρνης μπροστά σε 4.000 περίπου θέατες. Δυνατή αναμέτρηση, ο Αιωλικός κατάφερε να αντιδράσει στο δεύτερο ημίχρονο και να ανταποδώσει τα 2 γκολ που δέχτηκε. Όμως τελικά το μάτς, όπως είπαμε, έληξε ισόπαλο 2 λεπτά στιγμιών από αυτή την αναμέτρηση. Η ομάδα της Καλυθέας, στο 47 ο Πίτος ανατρέψει τον Χατζήρα, ένα απέναντι που θα κατολογιστεί. Οι διαμαρτυρίες έχουν από την πλευρά του Αιωλικού για την απόφαση του αυτή. Το πέναλτι θα χτυπήσει ο παίκτης που το κέρδισε, ο Χατζηράπτης, θα κάνει το 1-0 για την ομάδα της Καλυθέας. Ξανά η φάση του πέναλτι που αξιοποίησε ο Χατζηράπτης της Καλυθέας. Η Καλυθέα θα συνεχίσει τον επιθετικό της ρυθμό στο δεύτερο ημίχρονο και στο 57 ακριβώς πάλι ο Χατζηράπτης θα καταφέρει να διπλασιάσει τα τέρματα για την αθηναϊκή ομάδα. Θα γίνει μια ωραία σέντρα από τον Δελιγιαννίδη και στη φάση αυτή πολύ έξυπνα ο Χατζηράπτης θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα κάνοντας το 2-0. Νέοι πανηγυρισμοί για τους παίκτες και τους φιλάθλους της Καλυθέας. Ξανά η φάση. Να αποκρούσει. Ο Αιωλικός δεν θα το βάλει κάτω. Ο Καγιώργης ήταν ο παίκτης που ανέτρεψε, ξαναβλέπω τη φάση της επιτυχίας του συγκροτήματος της Μυτιλήνης. Ξανά στην επίθεση επιμένει ο Αιωλικός που στα τελευταία λεπτά πίεσε έντονα και κατάφερε να ισοφαρίσει την Καλυθέα που έκανε πολλά ασφάλματα στην άμυνα. Στο 79ο λεπτό ο Μωραΐτης από την κλειστή γωνία μάλιστα θα κάνει το 2-2 και έτσι θα ισοφαρίσει και τον σκορ στη Νέα Σμύρνη, θα τελειώσει 2-2 στο παιχνίδι, το τόσο σημαντικό αυτό παιχνίδι της τρίτης εθνικής κατηγορίας.